Ο τίτλος στο τέλος. Γεια σου φίλε. Σε ευχαριστώ που ήλθες γιατί έχω την ανάγκη να μιλήσω σε κάποιον. Πάντα είμαι στη διάθεση σου αρκεί να με καλέσεις. Τι σε απασχολεί? Το παιχνίδι που μου αρέσει έχει περιέλθει στο σκοτάδι και προσπαθώ να καταλάβω γιατί. Σίγουρα θα μιλάς για το ποδόσφαιρο. Ναι, εκείνο που με προβληματίζει είναι η διαμόρφωσή του. Έγινε από ένα καλωστημένο παιχνίδι, ένα καλωστημένο στοίχημα, με στόχο το χρήμα έναντι οποιουδήποτε ανταλλάγματος. Ο κόσμος το απαξιώνει ή το χρησιμοποιεί. Δεν αντιπροσωπεύει οτιαρχικά και δεν αντιπροσωπεύεται από τα σωστά άτομα. Πολλές φορές μετατοπίζονται τα δοκάρια, ο διαιτητής έχει αλλεργία στους ξηρούς καρπούς, οι μπάλες γεννάνε δίδυμα, πύραυλοι εδάφους αέρος κάνουν την εμφάνισή τους στον αγωνιστικό χώρο. Οι φύλαθλοι ενεργούν σαν απατημένοι σύζυγοι και οι διοικούντες και κριτές χρειάζονται όλοι από έναν διερμηνέα αφού φαίνεται να μιλούν διαφορετική γλώσσα. Με λίγα λόγια, χάθηκε η μπάλα, ούτε το missing alert δεν μπορεί να βοηθήσει. Φίλε, ξέρεις ότι δεν έχω παίξει ποτέ αυτό το παιχνίδι, αλλά οι ομοιότητες με αυτό που εγώ παίρνω μέρος είναι σημαντικές, τα δε προβλήματα παρόμοια. Ας χρησιμοποιήσουμε λοιπόν τις όποιες γνώσεις έχουμε να δούμε που θα μας οδηγήσουν. Θα πρέπει να συμφωνήσω ότι το ποδόσφαιρο δεν μονοπολεί τα προβλήματα. Αυτά είναι κοινωνικά και πολιτικά φαινόμενα και η κρίση παρασύρει τα πάντα στο πέρασμα της. Στην προσπάθεια να αγγίξουμε λίγο τα προβλήματα, πες μου τι είναι εκείνο που σου προσφέρει το παιχνίδι. Συμμετοχή, δυνατότητα έκφρασης, εξέλιξη, ικανοποίηση και απογοήτευση από τις ενέργειές μου και των άλλων, χαρά, λύπη, αγωνία, αναμονή, ένταση, επιβράβευση, νίκη, ήττα. Ας σταθούμε στα δύο τελευταία, νίκη ή ήττα, φως ή σκοτάδι όπως το βλέπουν οι περισσότεροι. Πώς επιτράπηκε η υποβάθμιση της σημαντικότητας της ήττας, που σε υποβάλλει σε μια κατάσταση υπερδιέγερση ψυχικής, πνευματικής και σωματικής, ρίχνοντας άπλετο φως στην ανάγκη ανέβρεσης λύσεων, αναλυτικής κριτικής, αναθεώρησης, επικοινωνίας, αναπροσαρμογής, εφαρμογής επίμονης και επίπονης προσπάθειας, ανάληψης ευθυνών και λήψης αποφάσεων. Η νίκη προτιμάται μόνο αν δικαιολογείται. Αλλά αν η νίκη είναι το μόνο καλό αποτέλεσμα, πώς μαθαίνεις γίνεται να μαθαίνεις περισσότερα στην ήττα. Θα προτιμούσες μια νίκη που δεν σου άξιζε την ικανοποίηση αυτού που υπέρεβαλε τον εαυτό του αγωνιζόμενος αλλά ιτήθηκε? Εάν γνώριζες ότι οι αντίπαλοι λόγω ικανοτήτων ήταν πιο κοντά στη νίκη, θα αγωνιζόσουν ή θα εγκατέλειπες και γιατί? Αν αυτά δεν οθούν στο συμπέρασμα ότι η διαδικασία, η τριβή και το προϊόν τους είναι το ζητούμενο, γιατί δεν κερδίζει πάντα ο φαινομενικά καλύτερος? Γιατί παίζουν τόσο σημαντικό ρόλο στην έκβαση του αγώνα αστάθμητοι παράγοντες, όπως διαιτητής, αγωνιστικός χώρος, χρόνος, καιρικές συνθήκες, ψυχολογία, απρόβλεπτες ατομικές ή συνολικές αντιδράσεις κλπ. Θα ήταν λοιπόν άστοχο να πούμε ότι νίκη και ήττα είναι απλά άλλο ένα στοιχείο του παιχνιδιού, όπως το πλάγιο, το πέναλτι, το κόρνερ κλπ. Πού το πας φίλε? Δεν το πάω, πάει μόνο του. Αυτά που εισπράττεις έχουν άμεση σχέση με αυτά που δίνεις και παίρνεις, με τρόπο και όχι αποκλειστικά με την νίκη ή την ήττα. Σε ατομικό επίπεδο τώρα, είναι απαραίτητο να συνειδητοποιηθεί ότι ο καθένας έχει διαφορετικό σημείο εκκίνησης και η πρόοδος, η επιτυχία του μετριέται από την απόσταση που κάλυψε. Κατά τον Αριστοτέλη, δεν υπάρχει τίποτε πιο άνισο από την ίση μεταχείριση των άνισων. Αν δεχόμαστε ότι στο επίκεντρο βρίσκεται η καλλιέργεια, η βελτίωση, η ολοκλήρωση του εαυτού μας μέσα από το σύνολο των διαδικασιών του παιχνιδιού, γιατί αγνοούμε τα γνωμικά? Η αυτογνωσία είναι η αρχή της ανθρώπινης σοφίας, Αριστοτέλης. Ανακαλύπτεις περισσότερα για ένα άτομο σε μια ώρα παιχνιδιού από ότι σε ένα χρόνο συνομιλίας, Πλάτων. Ο άνθρωπος σταμάτησε να εξασκεί τη μνήμη του και επέτρεψε σε αυτή την αόρατη δύναμη που ούτε να την ονομάσει δεν τολμάει, να το σπρώξει στο ψέμα, τη διαφθορά, την καταστροφή, προβάλλοντας τις ειδονές σαν δόλωμα. Το πέτυχε αλλάζοντας το σκοπό και τις αξίες του παιχνιδιού, δίνοντας ειδικό βάρος στην εξίσωση, νίκη ισούται με χρήμα, δύναμη, εξουσία, απόλαυση, έναντι εκείνης της, τριβή ισούται με καλλιέργεια, βελτίωση, πρόοδος, ολοκλήρωση, ποντάροντας τις αδυναμίες του ανθρώπου, τις φυγόπονες τάσεις του. Το ερώτημα αν το χρήμα είναι δύναμη, τότε τι είναι η σοφία και η γνώση, δεν απασχόλησε πολλούς. Η οξύδωση που συνοδεύει την πρώτη εξίσωση δεν εντοπίστηκε, πέρασε απαρατήρητη λόγω της χρονοβόρας επίδρασης της. Η αλλαγή των αξιών έφερε ανισορροπία και σημαντική εξασθένηση της εφαρμογής των νόμων κανόνων. Η βασική αρχή της δικαιοσύνης, ακρογωνίως λίθος στην αναγκαιότητα της συνύπαρξης ως υπέρτατο ιδανικό, πέρασε στα αζήτητα. Οι παρακάτω στίχοι του Σόλωνα να μαρτυρούν τους καρπούς που χάνονται από την έλλειψη μνήμης και παιδείας. Η ευνομία αποκαθιστά τη γενική τάξη και αρμονία, καταδιώκει και τιμωρεί τον άδικο, ότι είναι τραχή το λιένει, πάβει τις υπερβολές, αποδυναμώνει την ύβρη και μαραίνει πάνω στην ακμή του της αμαρτίας τα άνθη, τις τρευλές κρίσεις της ευθύη, την υπερηφάνεια την κατευνάζει, διαλύει τη κάθε μορφή διχοστασίας,
θέτει τέρμα στο χώλο της οξύθυμης έρηδας και χάρη σε αυτήν τα ανθρώπινα αποκτούν το δικό τους μέτρο και ξαναβρίσκουν τη σοφία τους. Όταν οι άνθρωποι υιοθέτησαν την άποψη ότι σκοπός του παιχνιδιού είναι η αποκόμιση χρημάτων με ότι αυτό συνεπάγεται, υποδουλώθηκαν και μετατράπηκαν σε άβουλα όντα, αφήνοντας τη σκέψη σε άλλους, δίνοντας προτεραιότητα στην ικανοποίηση των αισθήσεων. Συμπερασματικά, πού θα κατέληγες? Όλες αυτές οι απορίες, τα ερωτηματικά, τα συμπεράσματα που προηγήθηκαν αποβλέπουν μόνο στην απαρίθμηση των βασικών αιτιών, κατά τη γνώμη μου, που οδήγησαν στην απαράδεκτη κατάληξη, με την ελπίδα ότι θα βοηθήσουν στην αξιολόγηση της χρησιμότητας των διαδικασιών του παιχνιδιού και την ορθολογική κατάταξη των προτεραιοτήτων που μας εξασφαλίζουν την ομαλή λειτουργία αυτού, παραμένοντας μέσα στα όρια της λογικής που δικαιολογούν την ύπαρξή του την ύπαρξη μας. Δεν έχω τίποτα καινούριο να πω. Τα λάθη είναι φανερά, τα προβλήματα είναι παλιά, όπως και οι λύσεις. Η γνώση είναι μνήμη. Ας φροντίσουμε να τη φρεσκάρουμε. Ίσως αυτά που είπαν ο Πλούταρχος και ο Επίκτητος να βοηθήσουν. Το μυαλό δεν είναι δοχείο που πρέπει να γεμίσει, αλλά φωτιά που πρέπει να ανάψει. Σημασία δεν έχει τι σου συμβαίνει, αλλά πώς αντιδράς σε αυτό. Και αν αυτά δεν είναι αρκετά για ποιοτική ανάταση, τότε θυμήσου τι είπε ο ένας και μοναδικός. Να φέρεσαι στους άλλους όπως θα ήθελες οι άλλοι να φέρονται σε εσένα. Το παιχνίδι είναι ευνοϊκά στημένο για να σε βοηθήσει να γίνεις καλύτερος παίκτης. Αυτή είναι η ουσία και η επιτυχία σου εξαρτάται από το αν καταφέρεις να δαμάσεις το χειρότερο εχθρό σου, τον εαυτό σου. Αν κάνω λάθος, να θεωρείς μεγάλη μόρφωση εκείνη που θα σου δώσει την ικανότητα να υποφέρεις την αμορφωσιά. Αρχίζω να πιστεύω πως για να έχεις τέτοιες παραστάσεις από το παιχνίδι σου, θα πρέπει να είναι σχεδόν ίδιο με το δικό μου. Θα μπορούσαμε να πούμε το ίδιο παιχνίδι με άλλο όνομα. Δεν είσαι μακριά. Μήπως το παρατσούκλι σου είναι ξηράφι? Όχι, αλλά δεν μου είπες πως το λένε. Ποιος οι άλλοι? Ναι. Αλφα έχουμε πολυφωνία. Άλλοι το λένε το κυνήγι του χαμένου θησαυρού. Άλλοι Pretty Woman. Άλλοι στην αναζήτηση της ευτυχίας. Άλλοι όσα δεν φτάνει η αλεπού τα κάνει κρεμαστάρια. Άλλοι πάρε και εσύ ένα λαχείο μπορείς. Άλλοι πιάσε το αυγό και κούρευτο. Πω φίλε μου, πήρες μεγάλη φόρα, δεν θέλω να σε προσβάλλω, αλλά μιλάς πιο πολύ και από την γυναίκα μου. Ναι, ίσως φταίει η τακτική επικοινωνία που έχουμε. Αφού το ξέρεις ότι είμαι πολύ άσχολος. Ότι πεις, ας όψεται η ανάγκη. Φαντάσου να μέναμε σε διαφορετικό χώρο. Φίλε, ξέρεις κάτι, για μπακλαβά το πήγαινα, κανταΐφι μου βγήκε. Μην στεναχωριέσαι, τώρα που χάνεις τα μαλλιά σου το κανταΐφι μπορεί να σου φανεί χρήσιμο. Αυτό ποιος το είπε, ο Θαλής? Όχι, ο Θούβου στον καραφλό πράκτορα. Να μην ξεχάσουμε τον τίτλο. Είπαμε, ο τίτλος στο τέλος. Εδώ δεν τελειώνουμε. Όχι φίλε, το τέλος το καθορίζει άλλος.